Καλημέρα. Λοιπόν, το σακίδιο το έχεις έτοιμο? Δεν ξέρω ακόμα. Πρέπει να δω να μάθω πώς θα το οργανώσω. Κοίταξε να δεις, θα σου πω κάτι τώρα. Δεν θέλουμε να. Προφανώς δεν θέλει κανείς να προκαλέσει πανικό σε κανέναν. Αλλά είναι μια κουβέντα που πρέπει να γίνει και πρέπει να την κάνουμε με τη σοβαρότητα που τσαρμόζει. Δηλαδή, είδαμε στην Κύπρο τι έγινε. Είναι αλλιώς τα πράγματα εκεί. Είδαμε ότι πρέπει να έχουμε κάποια πράγματα συγκεντρωμένα, έτοιμα, ήδη της πρώτης ανάγκης. Έχουμε και το φυλάδιο να δούμε ποιο ήταν το φυλάδιο το οποίο διένυμαν οι Κύπροι για το σακίδιο έκτακτης ανάγκης και τι περιλαμβάνει αυτό, με όλα τα στοιχεία που έχει μέσα. Καλό θα είναι να έχουμε μια τσάντα πάντα, όχι γιατί κινδυνεύουμε αυτή τη στιγμή, επαναλαμβάνω. Δεν είναι κανείς τρομολάγνος. Αλλά για έκτακτη ανάγκη κάποια πράγματα πρέπει να τα έχουμε κάπου συγκεντρωμένα, πρέπει να τα έχουμε. Και είναι σημαντικό να ξέρει ο κόσμος από τους πλέον ειδικούς τι πρέπει να κάνουμε σε συγκεκριμένες περιπτώσεις. Γιατί έχουμε δει δράκους και φίδια τις τελευταίες μέρες στο διαδίκτυο, τι είναι fake news, τι είναι... έχουμε γεμίσει από παραπληροφόρηση τέλος πάντων, από fake videos, από φύλλα πορείας, από σακιά που πρέπει να βάλουμε μέσα ρύζια και πατάτες. Ναι. Γι' αυτό πρέπει να καταλάβουμε να είμαστε έτοιμοι για οποιαδήποτε. Το οποίο δεν αφορά μόνο η έκτακτη ανάγκη, δεν αφορά μόνο πολεμικές σειράξεις κτλ. Μπορεί να αφορά φυσικά φαινόμενα, φυσικές καταστροφές. Μπράβο. Μην ξεχνάμε ότι ζούμε σε μια σεισμογενή χώρα. Λοιπόν, γι' αυτό έχουμε καλέσει τον ειδικό για να μας εξηγήσει τι πρέπει να έχουμε έτοιμο σε μια τσαντούλα που να μπορούμε πολύ εύκολα να τη μεταφέρουμε. Έχουμε κοντά μας και καλημερίζουμε τον κύριο Νίκο Αρμούτη. Καλημέρα σας, καλώς ήρθατε. Ιδιοκτήτης καταστήματος ειδών επιβίωσης. Σωστά. Καλημέρα, κύριε Αρμούτη. Καλημέρα σας, ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε. Εμείς έχετε παρατάξει μπροστά σας ποια είναι τα απαραίτητα που πρέπει να έχουμε μαζί μας. Παραλαμβάνω, όχι για πολεμική σύραξη, δεν και καλά. Όχι. Για οποιαδήποτε έκτακτη ανάγκη. Είναι πολύ σωστό αυτό που λέτε, γιατί γενικότερα λόγω του διεθνούς περιβάλλοντος, του ταραγμένου διεθνούς περιβάλλοντος, έχουμε το μυαλό μας πάντα στον πόλεμο. Σωστά. Δεν είναι ο πόλεμος, είναι πολλές καταστροφές που συμβαίνουν και ιδίως τα τελευταία χρόνια έχουμε βιώσει αρκετές. Σεισμοί, διάφορες καταστροφές, φωτιές, πλημμύρες. Το οποίο ένα πακέτο τέτοιου είδους θα ήταν πολύ χρήσιμο. Να μας ξεαγχώσει από μια. Πάμε εκεί με τον άνθρωπο. Για να δούμε και τι είναι. Να καταλάβουμε τι είναι. Για να μας βοηθήσει. Συγγνώμη τώρα είμαστε από πάνω σας. Δεν πειράζει. Δηλαδή υπάρχουν κάποια είδη συγκεκριμένα τα οποία πρέπει να έχουμε πάντα μαζί μας. Σωστά. Εξηγήστε μας. Εγώ θα ξεκίναγα από τα βασικά ζωτικής σημασίας, δηλαδή τροφή, νερό, φάρμακα. Σωστά. Ο καθένας να ξέρει τι φάρμακα παίρνει. Σωστά. Μπορεί να έχει κάποια κουτιά τα οποία είναι μέσα στο σακίδιο συγκεντρωμένα, όχι τεράστιες ποσότητες. Όχι. Τα βασικά. Και τροφή, όχι τα περάκι. Όχι, ρε τα περάκι. Ξηρά τροφή. Υπάρχει ξηρά τροφή μακράς διαρκείας. Αυτό είναι. Ναι. Αυτό είναι, αν θέλετε, την παραδοσιακά τη λέγαμε γαλέτα παλιότερα. Τρώγαμε στρατό τέτοιο. που είχαμε στρατό. Τέτοιο πράγμα είναι ακριβώς. Λοιπόν, για ανοίξτε το. Συγγνώμη τώρα. Να καταλάβει ο κόσμος τι είναι. Ναι, ακριβώς. Πολύ ευχαριστώ. Γιατί αυτό είναι πολύ συγκεκριμένο. Εμείς το θυμόμαστε από το στρατό. Βέβαια, δεν το θυμόμαστε. Είναι συσκευασμένο. Είναι συσκευασμένο αυτό. Είναι κάτι σαν μπάρες σε μπάρες. Είναι κάτι σαν μπάρες. Μπορείτε να ανοίξετε αν θέλετε κιόλας. Ναι, βέβαια, για να δούμε τι. Το ανοίξουμε. Γιατί πάντα είχα απορία. Το έβλεπα και κάποια βίντεο στο διαδίκτυο. Όχι, εγώ θα φάω κιόλας. Καλά, τι θα κάνω. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι. Είναι ξηρά τροφή αυτό. Αυτό εδώ που βλέπετε. Το οποίο μπορεί να φάει σαν μπάρα, τρώγεται κανονικά. Ναι, δίνει πολλή ενέργεια, έχει βιταμίνες, έχει βασικά συστατικά τα οποία είναι απαραίτητα για την επιβίωση ενός ανθρώπου για κάποιες κρίσιμες μέρες. Αυτό είναι ένα την ημέρα. Μπορεί να είναι και ένα την ημέρα. Δεν μπορεί να το φας καθόλου τη διάρκεια της ημέρας, ας πούμε. Σωστά. Το οποίο σου δίνει ενέργεια, σε κρατάει. Είναι κανονικό, δηλαδή μπορεί να έχεις διάρκεια με αυτό. Από ό,τι καταλαβαίνω. Σωστό. Μετά πρέπει να εξασφαλίσουμε το νερό μας. Ναι. Υπάρχουν και φίλτρα ή απλό παγουράκι ή και φίλτρα όπως είναι αυτό. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Γιατί όταν είσαι σε κάποιες περιοχές που βλέπεις, ας πούμε, αν μπορούμε να το δείξουμε. Ναι, ελάτε κι εσείς για να δείχνουμε και το. Αυτό είναι φίλτρο το οποίο μπορείς να πας σε οποιοδήποτε σημείο να βρεις ένα ποτάμι, ας πούμε, μια λίμνη, μια πηγή νερού. Ναι. Ή ακόμα και δεξαμενή. Μπορεί να έχει μια γούβα, μια λακκούβα. Σωστά. Και να χρειαστεί να πάρεις νερό από εκεί για να επιβιώσεις. Και παίρνεις αυτή τη συσκευή τώρα και τη φιλτράρει και σου βγάζει καθαρό νερό. Σου βγάζει καθαρό νερό και έτοιμο πόσιμο νερό για να μπορέσει. Πολύ σημαντικό επίσης. Αυτό εδώ. Αυτό είναι ένας φακός. Υπάρχει ο απλός φακός που θα μπορούσαμε όλοι να έχουμε, κάτι σαν γι' αυτό, με μπαταρίες. Υπάρχει όμως και αυτός, ο οποίος είναι με μανιβέλα. Πιο ενισχυμένος. Δεν χρειάζεται ενέργεια να το βάλουμε κάπου σε πρίζα για να φορτίσει. Το δυναμό που λέμε. Ακριβώς, ή ούτε μπαταρίες. Δυναμό, το παραδοσιακό δυναμό και φορτίζει και ανάβει το φακό. Ταυτόχρονα
είναι και power bank. Είναι μια... power bank μπορούμε να φορτίσουμε και πράγματα δικά μας. Σωστά. Δηλαδή μπορεί να φορτίσουμε και κινητά. Και ένα κινητό. Τα κουμπάς πάνω και φορτίζουν. Όχι, έχει καλωδιάκι, συνδέεται με το καλωδιάκι του. Αλλά υπάρχουν διάφορα προϊόντα. Τροφή, νερό και φακό μέχρι στιγμής έχουμε. Τι άλλο πρέπει να έχουμε? Και φακό, σωστά. Αυτό εδώ. Αυτό είναι ένα kit πρώτων βοηθειών. Που έχει κάποια βασικά πράγματα. Βασικά πραγματάκια της γάζες μας, το Hansaplast. Επίσης πολύ σημαντικό. Εδώ γάζες. Σωστά. Hansaplast. Και εδώ που το βλέπω. Τα πολύ βασικά για άμα συμβεί κάτι. Απαραίτητα, ακριβώς. Δεν χρειάζεται να κουβαλάμε και ένα κάρο πράγματα. Είναι πράγματα τα οποία μπορούν να τα μεταφέρουμε. Μετά πάμε στο ρουχισμό. Δηλαδή, αναλόγως τώρα είναι χειμώνας ή καλοκαίρι, θα πρέπει να έχουμε τα απαραίτητα ρούχα. Ζεστά ρούχα το χειμώνα. Πιο ελαφριά το καλοκαίρι, ίσως ρούχα για προστασία από τον ήλιο, κάνα καπελάκι, γυαλιά ηλίου. Εδώ είναι ένα διαβροχάκι. Αν τεθούμε σε καιρικές συνθήκες, να μπορέσουμε να φορέσουμε και να κινηθούμε. Ναι, είδατε πόσο μαζεμένο είναι. Αυτό είναι ένα διάβροχο το οποίο το φοράς να μπορεί να κινήσει, να μην είναι στεγνά τα ρούχα σου. Σωστά. Τα από μέσα. Σωστά. Εύλογο, νομίζω. Μετά πάμε στο ραδιοφωνάκι μας. Γιατί κλασικό? Ένα κλασικό παραδοσιακό διφωνάκι, γιατί πρέπει να βάλουμε τον εαυτό μας ότι θα μπορούσε να έχει γίνει μια μεγάλη διακοπή ρεύματος ή τα δίκτυα τηλεφωνίας να έχουν επίσης διακοπή. Ο μόνος τρόπος μετά για να επικοινωνήσουμε είναι το κλασικό τρανζιστοράκι, όχι να επικοινωνήσουμε, βασικά να πληροφορηθούμε από δελτία. Έκτακτη ανάγκη. Μπράβο. Πηγαίνετε εκεί, κάντε αυτό, γίνεται επίθεση εκεί. Σωστά. Ή έχει σεισμό, σε περίπτωση σεισμών ή έκτακτων. Επαφή με τον κόσμο είναι το παράθυρό σου στον κόσμο. Τηλεόραση δεν έχεις. Ραδιόφωνο μπορεί να μην έχει καν κινητό. Σωστό, δηλαδή έχεις ένα τρανζιστοράκι κλασικό με μπαταριούλες μέσα. Μπορεί να σου κρατήσουν από αυτά που είχαν παλιά πιτσιρικάδες. Σωστά. Έτσι. Πρέπει να ξαναγυρίσουμε λίγο σε τέτοιες εποχές. Τρανζιστοράκι. Και εμένα έχει ακόμα. Εμένα με αυτό ακούω μουσική. Ναι. Λοιπόν, ωραία. Και αυτό. Αυτό είναι ένα πολυμαχαιρίδιο, ένα πολυεργαλείο με βασικά εργαλεία. Κουταλοπύρινο για να μπορούμε να φάμε κάτι. Πώς τον λέγαμε, ελβετικό σου για το λέγαμε. Σωστά. Τώρα δεν ξέρω, ναι. Αυτός έχει προσαρμοστεί για να είναι για διαβίωση, για επιβίωση με κουτάλι και πυρούνι και μαχαιράκι. Τέτοια είχαμε στο στρατό επίσης. Σωστό. Δεν παίρναμε τα κλασικά του στρατού, παίρναμε τα δικά μας. Σπύρο, αυτό δεν είχαμε. Η γνώση προέρχεται πολλά από αυτά τα πράγματα από τον στρατό. Εκεί γίνεται η βασική διαβίωση, ας πούμε, και επιβίωση. Λοιπόν, αυτό είναι το πλαίσιο. Τα βασικά, μπορείτε να πάρει κι άλλα, φαντάζομαι. Έχουμε και ένα κάρο άλλα πράγματα. Αλλά θεωρώ ότι αυτά είναι τα βασικά πράγματα για. Έχουμε έτοιμο πάντα ένα τέτοιο σακίδιο έκτακτης ανάγκης. Αυτό που μπορούμε να το έχουμε μέσα στο σπίτι, ώστε να το έχουμε πάντα στο μυαλό μας. Πρέπει να είναι δίπλα στην πόρτα, να είναι κάπου δηλαδή. Να μπορούμε άμεσα να πούμε. Σωστά. Σε ένα σημείο που να ξέρουμε ότι υπάρχει, να μπορέσουμε να το αρπάξουμε και να φύγουμε. Είναι ντουλάπα αυτή, είναι ντουλάπα. Όπου είναι, πάντως να το ξέρουν όλη η οικογένεια ότι υπάρχει, να μπορέσουμε να το πάρουμε και να φύγουμε. Δεν θέλει πανικό, θέλει ψυχραιμία. Θέλει να βγάλουμε το άνθρωπο μέσα μας με ένα απλό σακιδιάκι να υπάρχει για τέτοιες περιπτώσεις. Ο καθένας ξεχωριστά, δηλαδή άλλο για το παιδί, άλλο για τη μαμά, άλλο για το μπαμπά, άλλο για το. Ή μπορεί να είναι και πιο θεωρώ συνολικό. Ένα οικογενειακό είναι αρκετό. Αλλά μετά ο καθένας μας μπορεί να το οργανώσει όπως θέλει ακριβώς. Γιατί είπαμε, είναι και φάρμακα, είναι διάφορα. Και μην φορτώνουμε με περιττά. Να κοιτάξουμε στο σπίτι τι έχουμε και αν μας λείπει κάτι, να βγούμε μετά και να πάρουμε αυτά που μας λείπουν. Άλλωστε σε έκταξη ανάγκη λέει. Σε ποιον απευθύνεσαι? Όχι για τα περιτά, λέω. Πώς το λες για τις συζύγους, κάτι τέτοιο? Όχι, ρε παιδί. Ότι μπορείς στο ακίδιο έκταξης ανάγκης να δεις. Όχι για τη γυναίκα μου τέτοιο πράγμα. Είναι δυνατόν? Τι με πέρασες? Λέω γιατί μπορεί να δεις στο ακίδιο έκταξης ανάγκης να δεις και με κάμερα. Πώς θα βγούμε έτσι? Γι' αυτό λέω. Στον πανικό. Άλλωστε να θυμίσουμε κάτι, γιατί αυτό μας αφορά όλους. Μπορεί να αφορά μόνο τις γυναίκες μας, αφορά τους πάντες. Ότι σε κρίσιμη στιγμή το μόνο χρήσιμο, το μόνο απαραίτητο είναι οι άνθρωποι μας. Καλά, το συζητάμε. Τελεία. Πολύ σωστό. Ας έχουμε λοιπόν και το σακιδιάκι μαζί, παιδιά. Ξαναλέω, δεν κάνουμε πολιτική παρότρινση τώρα και πατρονάρισμα. Αυτό είναι μια υπενθύμηση. Ας το έχουμε μέσα. Ούτε κόστος υψηλό είναι αυτό. Όχι, δεν είναι. Ας το έχουμε μαζί μας, γιατί δεν ξέρεις τι συμβαίνει. Σε μια συσμογενή χώρα είμαστε. Πόσο μπορεί να κοστίζουν όλα αυτά? Ναι. Μπορεί να ξεκινήσουμε από 30-40 ευρώ και μετά 70-80, όσο θέλει. Αλλά τα βασικά με 30-40 ευρώ έχεις μία παρακαταθήκη την οποία δεν χαλάει τίποτα από αυτά. Πλην ούτε αυτό νομίζω ότι έχει μια ημερομηνία λήξης το 2045. Το 2045, γι' αυτό τρώγαμε στο στρατό τέτοια. Καταλάβατε. Είμαι μια χαρά, μην ανησυχείτε, έφαγα από αυτό. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, την καλημέρα μας. Λοιπόν, εμείς πάμε σε διάλειμμα, παιδιά. Ναι, και αυτό που είπες είναι πολύ σημαντικό. Δεν το λέμε ότι πάμε πόλεμο, παιδιά, ετοιμαστείτε. Όχι. Είναι χρήσιμο να το ξέρουμε. Ακόμα και σε φυσική καταστροφή είναι αυτό, παιδιά. Μην το συζητάτε τώρα. Είμαστε στην εξοχή σε μια φωτιά.
πρέπει να φύγουμε προς κάποια άγνωστη κατεύθυνση. Ας έχουμε κάτι πάνω μας, γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Με τα απαραίτητα, τα βασικά. Τουλάχιστον να ξέρουμε τι να κάνουμε τις πρώτες ώρες. Πάχυνας, Πρέπει να φταίει το... Είναι το... επειδή έφαγα το... Έχω πάρει ενέργεια για 2 μέρες, εντάξει. Λοιπόν, πάμε σε διάλειμμα, ερχόμαστε. Ναι, βέβαια.